Θα ξεκινήσουμε, το λόγο δίνουμε στην κυρία Σγουρόγλου, είναι δικαστική πληρεξούσια πρώτης τάξης του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που συμμετέχω σε αυτή την πολύ ωραία διοργάνωση και ευελπιστώ με το πέρας της να ξεκαθαριστούν πολλά θέματα που αφορούν το πειθαρχικό δίκαιο και στους μη νομικούς. Στην παρουσίαση αυτή θα παρουσιάσουμε το θεσμικό και διαδικαστικό πλαίσιο της ένορκης διοικητικής εξέτασης και θα αναφερθούμε και στην έναρξη της πειθαρχικής διαδικασίας με τρόπο συνοπτικό. Η ΕΔΕ, η ένορκη διοικητική εξέταση, προβλέπεται στο άρθρο 126 του Υπαλληλικού Κώδικα. Αποτελεί επίσημη υπηρεσιακή μέθοδο διερεύνησης συμβάντων και περιλαμβάνει την ένορκη λήψη καταθέσεων από υπαλλήλους με σκοπό τη συλλογή στοιχείων, τη διαπίστωση τέλεσης πειθαρχικού παραπτώματος και τον προσδιορισμό των προσώπων που τυχόν ευθύνονται, καθώς και τη διερεύνηση των συνθηκών υπό τις οποίες τελέστηκε το πειθαρχικό παράπτωμα, ούτως ώστε να προκύψουν στοιχεία σχετικά με την ουδετερότητα, τον καταγγελισμό, τις επιβαρυντικές ή ελαφρυντικές περιστάσεις. Ουσιαστικά αποτελεί ανακριτική μέθοδο μεταξύ της προκαταρκτικής έρευνας, κατά την οποία γίνεται άδικη συλλογή στοιχείων, και της πειθαρχικής ανάκρισης. Επομένως, ΕΔΕ διενεργείται κάθε φορά που η υπηρεσία έχει σοβαρές υπόνοιες ή σαφείς ενδείξεις για τη διάπραξη πειθαρχικού παραπτώματος. Από το ανωτέρω συνάγεται ότι με το θεσμό της ΕΔΕ διασφαλίζεται τόσο το υπηρεσιακό κύρος, όσο και η προσωπικότητα του υπαλλήλου από αβάσιμες και αναπόδεικτες κατηγορίες και ευθύνες. Και τούτο διότι, στην περίπτωση κατά την οποία προκύψει η αβασιμότητα των πληροφοριών, η υπόθεση αρχιοθετείται. Επισημαίνεται ότι η ΕΔΕ δεν συνιστά έναρξη πειθαρχικής διαδικασίας, δεν αποτελεί υποχρεωτικό στάδιο της πειθαρχικής διαδικασίας και για τον λόγο αυτό δεν διακόπτει την παραγραφή, ουσιαστικά συνιστά πειθαρχική προδικασία, ούτε όμως αναστέλλεται η πρόοδός της σε περίπτωση παράλληλης διεξαγωγής ποινικής δίκης για τα ίδια πραγματικά συμβάντα. Συνέπεια των ανωτέρων οφερόμενων είναι ότι η επιπλέον ακυρότητας κατά το στάδιο αυτό δεν αποδίδεται στον υπάλληλο κατά το οποίο στρέφονται οι υπόνοιες ή οι ενδείξεις για τη διάπραξη πειθαρχικού παραπτώματος, ο χαρακτηρισμός του κατηγορούμενου, του πειθαρχικού διωκόμενου ή του ενταλούμενου. Αλλά πρέπει να χαρακτηρίζεται και να καταγράφεται ως ελεγχόμενος ή καταγγελόμενος υπάλληλος. Άλλωστε, μέχρι το πέρας της πειθαρχικής διαδικασίας που τυχόν θα ξεκινήσει, ισχύει το τεκμήριο αυτόντος του υπαλλήλου, όπως υπόθηκε προηγουμένως. Την ένορκη διοικητική εξέταση έχει δικαίωμα να διατάξει οποιοδήποτε πειθαρχικός προϊστάμενος. Εν προκειμένου, ο διοικητής του νοσοκομείου μπορεί να αναθέτει τη διενέργεια ΕΔΕ σε οποιονδήποτε υπάλληλο των φορέων της ευθύνης του και ο διοικητής της υγειονομικής περιφέρειας, ομοίως, δηλαδή στο προσωπικό των ΔΥΠΕ και όλων των εποπτευόμενων φορέων παροχής υπηρεσιών υγείας και κοινωνικής αλληλεγγύης. Η ένορκη διοικητική εξέταση ανατίθεται και ενεργείται από μόνιμο υπάλληλο, δηλαδή αποκλειστικά από υπάλληλο που συνδέεται με σχέση εργασίας δημοσίου δικαίου, βαθμού Α, του Υπουργείου ή του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου. Απαγορεύεται απόλυτα η ανάθεση διενέργειας ΕΔΕ σε υπάλληλο κατώτερου βαθμού σε σχέση με το βαθμό που φέρει ο ελεγχόμενος υπάλληλος, καθώς στην περίπτωση αυτή η ΕΔΕ θα διεξαγόταν με προκαθεστώς φόβου. Εξυπακούεται άλλωστε ότι ο διενεργών την ΕΔΕ πρέπει να έχει επαρκή υπηρεσιακή εμπειρία. Ακόμα, προβλέπεται η δυνατότητα ανάθεσης ΕΔΕ σε μόνιμο δημόσιο υπάλληλο βαθμού Α άλλου Υπουργείου ή προκειμένου για νίκη ΔΕΛΤΑ του Υπουργείου που το εποπτεύει, όταν αυτό απαιτείται για τη διασφάλιση μεγαλύτερων εγγυήσεων αξιοπιστίας, αντικειμενικότητας ή όταν συντρέχουν ειδικοί λόγοι, οι οποίοι θα πρέπει να αναφέρονται ρητά στην πράξη ανάθεσης. Επισημαίνεται επίσης ότι αν ο υπάλληλος στον οποίο αποδίδεται η διάταξη του πειθαρχικού παραπτώματος είναι προϊστάμενος οργανικής μονάδας οποιοδήποτε επίπεδου, η εντολή για διενέργεια ΕΔΕ ανατίθεται σε προϊστάμενο τουλάχιστον ίδιο επίπεδου της οργανικής μονάδας. Στη διάταξη του άρθρου 126 δεν προβλέπεται ρητά το δικαίωμα του ελεγχόμενου υπαλλήλου να ζητήσει την εξαίρεση των που ενεργούνται στην ΕΔΕ, ενώ αντίστοιχη πρόβλεψη υπάρχει στη πειθαρχική ανάκριση. Εν τούτης, γίνεται δεκτό ότι δεν επιτρέπεται να ανατεθεί η διεξαγωγή ΕΔΕ σε υπάλληλο στο πρόσωπο του οποίου συντρέχει κόλλημα συμφέροντος ή γεννάται σοβαρή και εύλογη αμφιβολία για το ανεπηρέαστο της κρίσης του. Μάλιστα, ο υπάλληλος, στον οποίο ανατέθηκε η διενέργεια ΕΔΕ, οφείλει να δηλώσει τη συνδρομή κολλήματος και να ζητήσει την εξαίρεσή του, ανεξάρτητα εάν έχει τεθεί τέτοιο ζήτημα από τον ελεγχόμενο υπάλληλο. Την ίδια υποχρέωση έχει και ο πειθαρχικός προϊστάμενος, εφόσον με οποιοδήποτε τρόπο πληροφορηθεί και διαπιστώσει την ύπαρξη κολλήματος συμφέροντος, στο οποίο εμπίπτει και η ιδιαίτερη φιλία ή έκτικα μεταξύ του διενεργούντος στην ΕΔΕ υπαλλήλου και του ελεγχόμενου υπαλλήλου.
Η ένορκη διοικητική εξέταση είναι μυστική και συνδέεται άρρηκτα με την πρόοδο και την εξέλιξη της πειθαρχικής διαδικασίας. Η μυστικότητα της ΕΔΕ δεν έρεται με την υποβολή της σχετικής έκθεσης, αλλά η διατήρηση της συνάπτεται με το αν θα ασκηθεί στη συνέχεια πειθαρχική δίωξη κατά των υπαλλήλων στους οποίους αποδίδονται οι πειθαρχικές ευθύνες. Εάν με βάση την έκθεση αυτή ασκηθεί πειθαρχική δίωξη, τότε ο πειθαρχικός διωκόμενος αποκτά πρόσβαση στα στοιχεία της ΕΔΕ πριν την υποβολή της απολογίας του ενώπιον των πειθαρχικών οργάνων. Στην περίπτωση κατά την οποία δεν ακολουθήσει η κλίση απολογία, η υπόθεση αρχιοθετείται. Επισημαίνεται ότι κατά το ενδιάμεσο χρονικό διάστημα από την υποβολή της έκθεσης μέχρι την τυχόν άσκηση πειθαρχικής δίωξης διατηρείται απόλυτα η μυστικότητα, είναι το στάδιο μελέτης των στοιχείων της ΕΔΕ από τα αρμόδια όργανα. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει στο σημείο αυτό το θέμα της χορήγησης αντιγράφου των εγγράφων και των στοιχείων του φακέλου της ΕΔΕ σε τρίτο, όπου εφαρμοστές την κάνουν καταρχήν οι διατάξεις του άρθρου 5 του Κώδικα της Διαδικασίας. Λαμβανομένου όμως υπόψη ότι τα στοιχεία του φακέλου διενεργηθής της ΕΔΕ περιέχουν τουλάχιστον δεδομένα προσωπικού χαρακτήρα, τίθεται θέμα στάθμισης, αφενός της πρόσβασης στα έγγραφα και αφετέρου της προστασίας των προσωπικών δεδομένων. Στη στάθμιση αυτή οφείλει να προχωρήσει η διοίκηση με βάση το περιεχόμενο της αίτησης του τρίτου. Δηλαδή, η διοίκηση υποχρεούται καταρχήν να προβεί στην εξέταση της συνδρομής του επικαλούμενου εύλογου ενόμου συμφέροντος στη συγκεκριμένη περίπτωση και εφόσον κρίνει ότι αυτό συντρέχει, οφείλει να εφαρμόσει την αρχή της αναλογικότητας. Δηλαδή, να προβεί σε εξέταση αν το αντίγραφο του εγγράφου, ως μέτρο περιορισμού του ατομικού δικαιώματος του υποκειμένου, είναι πρόσφορο, αναγκαίο, ανάλογο και αν υπερέχει προφανώς του δικαιώματος του προσώπου στο οποίο αφορά. Ως προς τη διαδικασία της ΕΔΕ, στο πλαίσιο της ΕΔΕ εξετάζονται οι μάρτυρες ενόρκως. Η μη εμφάνιση ή η άρνηση κατάθεση μάρτυρα χωρίς ευλογή αιτία αποτελεί ποινικό αδίκημα και αν είναι δημόσιος υπάλληλος αποτελεί και πειθαρχικό παράπτωμα. Επίσης, είναι δυνατόν να διενεργείται αυτοψία αυτοπροσώπους από τον διενεργούντα την ΕΔΕ με την παρουσία του γραμματέα ή ακόμα και να ανατίθεται καθήκοντα πραγματογνώμονα σε δημόσιους υπαλλήλους, υπαλλήλους ΝΔ ή ακόμα και σε εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό, αν αυτό απαιτείται. Ο διενεργών την ΕΔΕ έχει την υποχρέωση να καλέσει για εξέταση τον ελεγχόμενο υπάλληλο με την ακυρότητα της διαδικασίας, καθώς η κλίση του σε εξέταση αποτελεί ουσιώδη τύπο της διαδικασίας. Η εξέταση του ελεγχόμενου υπαλλήλου κατά το στάδιο αυτό σε καμία περίπτωση δεν αναπληρώνει την κλίση απολογία ενώπιον του πειθαρχικού οργάνου. Ο ελεγχόμενος υπάλληλος, κατά την εξέτασή του στα πλαίσια της ΕΔΕ, μπορεί να παρίσταται μετά δικηγόρο, όχι όμως διά, απαιτείται η αυτοπρόσωπη εμφάνιση και η εξέταση του είναι προφορική, ωστόσο δεν αποκλείεται η υποβολή γραπτού υπομνήματος, το οποίο και λαμβάνεται υπόψη. Η μη προσέλευση του υπαλλήλου ή η άρνησή του να εξεταστεί δεν εμποδίζει την πρόοδο της ΕΔΕ. Η εξέταση του ελεγχόμενου υπαλλήλου λαμβάνει χώρα ανομωτή, δηλαδή χωρίς να δώσει όρκο, τόσο στα πλαίσια της ένορκης διοικητικής εξέτασης, όσο και σε όλα τα στάδια της πειθαρχικής διαδικασίας, έχοντας το δικαίωμα της σιωπής και της μη αυτοενοχοποίησης. Οι ρυθμίσεις αυτές αποτελούν εγγύηση εξασφάλισης δίκαιης δίκης, συνιστούν ουσιώδεις τύπους της διαδικασίας, η μη τήρηση του οποίου άγει σε ακύρωση της απόφασης. Επομένως, στην περίπτωση κατά την οποία διενεργήθηκε ΕΔΕ, η οποία δεν στρεφόταν κατά συγκεκριμένου προσώπου, αποτέλεσε όμως τη βάση για την άσκηση πειθαρχικής δίωξης και στο πλαίσιο της οποίας της ΕΔΕ, ο μετέπειτα πειθαρχικά διωκόμενος εξετάστηκε ενόρκως, το Πειθαρχικό Συμβούλιο οφείλει να διατάξει πειθαρχική ανάκριση προκειμένου να του δοθεί η δυνατότητα να εξεταστεί ανομωτή. Και μόνο εφόσον ο ίδιος δηλώσει ότι δεν επιθυμεί την ανομωτή εξετασή του, γίνεται δεκτό ότι το Πειθαρχικό Συμβούλιο προχωράει στην εκδίκαση της πειθαρχικής υπόθεσης και επιβολή πειθαρχικής ποινής. Στο πλαίσιο της ΕΔΕ, ο διενεργών αυτήν έχει υποχρέωση να ενημερώσει τον ελεγχόμενο υπάλληλο σχετικά με το δικαίωμά του να προτείνει την εξέταση μαρτύρων. Ο ελεγχόμενος υπάλληλος δεν έχει δικαίωμα να απευθύνει ο ίδιος ερωτήσεις ούτε στους μάρτυρες που προτείνει, ούτε στους μάρτυρες που καταθέτουν επιβαρυντικά εις βάρος του στοιχεία. Ενώ επίσης δεν προβλέπεται και η κατά την παράσταση εξέτασή του ελεγχόμενου υπαλλήλου με τον καταγγέλλοντα. Ο διενεργών την ΕΔΕ υποχρεούται να διατάξει τουλάχιστον 5 από τους προταθέτες μάρτυρες, αδιαφόρως αν κατά την κρίση του οι μάρτυρες αυτοί είναι άσχετοι με την υπόθεση ή η εξέτασή τους είναι απρόσφορη. Η ΕΔΕ ολοκληρώνεται εντός 2 μηνών από την ανάθεσή της, με δυνατότητα παράταση 1 μηνός κατόπιν υποβολής αιτιολογημένου αιτήματος. Ολοκληρώνεται η ΕΔΕ λοιπόν με τη σύνταξη και την υποβολή της αιτιολογημένης έκθεσης προς τον πειθαρχικό προϊστάμενο που τη διέταξε, χωρίς να απαιτείται ως στοιχείο της ολοκλήρωσης και της εγκυρότητας η αποδοχή της. Η έκθεση συνυποβάλλεται μαζί με όλα τα στοιχεία που συγκεντρώθηκαν, ενώ η αιτιολογία της συνιστά ουσιώδη τύπο της διαδικασίας.
Η παράληψη ή ανεπάρκεια της αιτιολογίας προκαλεί ακυρότητα της ίδιας της ΕΔΕ, αλλά και των υπόμενων πράξεων που στηρίζονται σε αυτήν. Η έλλειψη αιτιολογίας στο σώμα της έκθεσης δεν αναπληρώνεται από τα στοιχεία του φακέλου. Έτσι, στην πορισματική έκθεση περιλαμβάνεται το ιστορικό της, η περιγραφή των ανακριτικών ενεργειών που έλαβαν χώρα, η ακριβής εκτίμηση του υλικού που συγκεντρώθηκε, ο συσχετισμός των στοιχείων, ο σχολιασμός των στοιχείων προς εξαγωγή λογικών συμπερασμάτων, η διαβεβαίωση για το αν υπήρξε δόλος ή αμέλεια και τέλος εκτίθενται σαφή συμπεράσματα. Τα πειθαρχικά παραπτώματα που διαπιστώνονται η τέλεσή τους θα πρέπει να διατυπώνονται, θα πρέπει να γίνεται ακριβής χαρακτηρισμός των πράξεων αυτών, χωρίς ωστόσο να διατυπώνεται άποψη για την πιθανή ποινή που μπορεί να επιβληθεί. Στην περίπτωση δε κατά την οποία διαπιστωθεί ότι τα πειθαρχικά αυτά παραπτώματα συνιστούν ταυτοχρόνως και ποινικώς κολάσιμες πράξεις, θα πρέπει να διατυπωθεί στην έκθεση πρόταση για διαβίβαση της έκθεσης στην αρμόδια εισαγγελική αρχή. Εφόσον λοιπόν από την πορισματική έκθεση αποδίδεται σε συγκεκριμένο υπάλληλο η τέλεση συγκεκριμένων πειθαρχικών παραπτωμάτων, ο πειθαρχικός προϊστάμενος οφείλει να ασκήσει την πειθαρχική δίωξη, καλώντας τον υπάλληλο στον οποίο αποδίδεται η διάπραξη του πειθαρχικού παραπτώματος σε απολογία. Αν όμως κρίνει ότι το αποδιδόμενο στον υπάλληλο πειθαρχικό παράπτωμα επισύρει ποινή ανώτερη της δικής του αρμοδιότητας, τότε οφείλει να παραπέμψει την υπόθεση στο αρμόδιο πειθαρχικό συμβούλιο. Η μία άσκηση πειθαρχικής δίωξης συνιστά και για τον ίδιο πειθαρχικό παράπτωμα, ενδεχομένως και ποινικό αδίκημα παράβαση καθήκη. Αντίθετα, σε περίπτωση κατά την οποία δεν προκύπτει από το πόρισμα της ΕΔΕ η διαπίστωση τέλεσης πειθαρχικού παραπτώματος, η υπόθεση τίθεται στο αρχείο. Αξίζει να σημειώσουμε ότι στην περίπτωση τέλεσης παραπτωμάτων που θα επέσυραν την τιμή της έγγραφης επίβληξης, η δίωξη απόκειται στη διακριτική εξουσία των πειθαρχικών οργάνων, τα οποία λαμβάνουν υπόψη αφενός το συμφέρον της υπηρεσίας, αφετέρου τις συνθήκες διάταξης και την υπηρεσιακή διαγωγή του υπαλλήλου και έχουν τη δυνατότητα να αποφασίσουν να μην ασκηθεί η πειθαρχική δίωξη, υποβάλλοντας αιτιολογημένη έκθεση προς τον αμέσως ανώτερο προϊστάμενο. Για την παραπομπή του υπαλλήλου ενώπιον του Πειθαρχικού Συμβουλίου, συντάσσεται παραπεμπτήριο έγγραφο, στο οποίο πρέπει να προσδιορίζεται επακριβώς, κατά τόπο και χρόνο, τα πραγματικά περιστατικά που συνιστούν τα πειθαρχικά παραπτώματα. Το παραπεμπτήριο έγγραφο υποβάλλεται στο Πειθαρχικό Συμβούλιο μαζί με το σύνολο του φακέλου και η ποινή ακυρότητας πρέπει να κοινοποιείται και στον διεκόμενο υπάλληλο. Και έτσι σηματοδοτείται η έναρξη της πειθαρχικής διαδικασίας, για την οποία θα γίνει λόγος από τους συναδέλφους στη συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.